Ως εκπρόσωπος από το ΣΥΡΙΖΑ, λίγο ησυχία παρακαλώ για να ακούσετε και να ακούσουν όσοι βλέπουν τη σειρά τους. Συγγνώμη λίγο κύριε Τσακαλώτο. Μετά από τον κύριο Τσακαλώτο θα μιλήσει ο κύριος Σπύρτζης. Στη συνέχεια ο κύριος Κατσανιώτης από τη Νέα Δημοκρατία. Στη συνέχεια ο κύριος Λοβέρδος, κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος από το Κίνημα Αλλαγής. Θα ακολουθήσουν η κυρία Σουλτάνα Ελευθεριάδου και η κυρία Αχτσιόγλου. Και μετά ο κύριος Γρηγοριάδης από το ημέρα 25. Και εύχομαι, κύριε Γρηγοριάδη, να μην έχουμε άλλη αλλαγή. Σας ευχαριστώ πολύ πάντως για την αλλαγή του προγράμματος. 12 ολόκληρα λεπτά έχετε, κύριε Τσακαλώτη. Τουλάχιστον ελπίζω. Πάρα πολλά. Για εσάς είναι πάρα πολλά. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο προϋπολογισμός θα ήταν μια ευκαιρία να μιλήσουμε για όλα τα θέματα της οικονομίας και της οικονομικής πολιτικής και τη μεγάλη εικόνα. Και θέλω να αρχίσω με τη μεγάλη εικόνα, γιατί ο προϋπολογισμός μπορεί να μας λέει ότι υπάρχει κάποια ρίσκα για χειροτέρεψη των διεθνών συνθήκων, Brexit, Trump, αλλά δεν μας λέει τίποτα ποιο είναι αυτό το πλαίσιο των διεθνών αγορών και οικονομιών και από πού προήλθε. Δεν μας λέει τίποτα γιατί παντού στην Ευρώπη και στην Αμερική έχουμε τα τελευταία 30 χρόνια μια πτώση των επενδύσεων. Δεν μας λέει τίποτα γιατί τα τελευταία 20 χρόνια και μετά από την κρίση έχουμε πενιχρά αποτελέσματα στην ανάπτυξη και στις προσβλέψεις για την ανάπτυξη. Δεν μας λέει τίποτα γιατί έχουμε τα τελευταία 10 χρόνια στασιμότητα των πραγματικών μισθών και στην παραγωγικότητα. Θα σας καταθέσω μετά, να μην το χαλάσω τώρα, να το δείτε και εσείς κύριε Υπουργέ και εσείς της συμπολίτευσης, 4 σχεδιαγράμματα, ένα για το σχηματισμό παγίου κεφαλαίου, μόνο που το δείχνω φαίνεται η πτωτική τάση τα τελευταία 30 χρόνια, θα δείτε ότι το ίδιο ισχύει για την ανάπτυξη και θα σας δώσω άλλους 2 πίνακες που δείχνουν και στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και παγκοσμίως τα πενιχρά αποτελέσματα στην παραγωγικότητα και στους μισθούς. Με ποιες πολιτικές έχουμε αυτά τα αποτελέσματα? Οι Σιριζέοι Μαδούροι κυβερνούσαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Αμερική και έχουμε αυτά τα πενιχρά αποτελέσματα. Και γιατί περιμένουμε ότι στην Ελλάδα με τις ίδιες πολιτικές θα έχουμε διαφορετικά αποτελέσματα? Πάμε τώρα όμως στις δικές σας απαντήσεις. Πώς απαντάτε στις επενδύσεις και στην παραγωγικότητα? Με τη μείωση των φόρων. Αυτό που έκανε ο Τραμπ, αυτό που κάνουν όλες οι δεξιές κυβερνήσεις. Καταρχάς να σας πω, όσα αφορά τον μη εμπορεύσιμο τομέα, δεν πιστεύω ότι ο φόρος παίζει μεγάλο ρόλο στις υπηρεσίες. Εκεί εξαρτάται περισσότερο από το διαθέσιμο εισόδημα, κάτι που δεν έχετε συγκλονίσει το Πανελλήνιο. Στο δε εμπορεύσιμο τομέα εξαρτάται πολύ περισσότερο από το φόρο, στις δημόσιες επενδύσεις, στη κατάρτιση των εργαζομένων και στο προγραμματισμό. Και να σας πω κάτι άλλο, να διευρύνουμε τη συζήτηση. Γιατί σας έχουμε κάνει την κριτική ότι οι φοροαπαλλαγές πάνε μόνο σε μερικές επιχειρήσεις. Τι είναι η άποψή σας για την επικρατούσα πολιτική ή για το QE? Εγώ να δεχθώ ότι η κατάσταση είναι καλύτερο με το QE από ότι θα ήταν χωρίς το QE. Δεν μου λέτε όμως, δεν είναι καιρός να πούμε ότι οι μη στοχευμένες μειώσεις των φόρων ή το QE που ήταν για όλες τις επιχειρήσεις δεν δούλεψε και πού οδήγησε και εξηγεί και τις χαμηλή παραγωγικότητα και τις χαμηλές επενδύσεις? Να το εξετάσουμε γιατί πήγανε όλα αυτά τα λεφτά σε επαναγορές, σε συγχωνεύσεις, στο χρηματοπιστωτικό σύστημα και δεν πήγανε στην πραγματική κοινωνία, στην οικονομία? Μήπως να ξαναδούμε ότι αν θέλουμε πραγματικά να αυξήσουμε την παραγωγικότητα και τις επενδύσεις πρέπει να δώσουμε φοροελαμφρύνσεις και συγκεκριμένα μέτρα σε επιχειρήσεις που κάνουν καινοτομία? Αν μας απασχολεί η πράσινη ανάπτυξη και να αντιμετωπίσουμε την κλιματική κρίση, μήπως πρέπει να σκεφτούμε να μην πηγαίνουν σε όλες τις επιχειρήσεις, αλλά σε επιχειρήσεις που παίρνουν σοβαρά το πρόβλημα της κλιματικής κρίσης και θέλουν να το αντιμετωπίσουν?
Μήπως πρέπει δηλαδή να επανέλθουμε στην ιδέα της βιομηχανικής πολιτικής που εγκαταλείφθηκε στην εποχή του νεοφιλελευθερισμού και έχουμε τα αποτελέσματα που σας είπα. Και η πτώση των επενδύσεων, 3-4% είναι οι καθαρές επενδύσεις που είναι νέο κεφάλαιο και όχι αναπλήρωση του ξοδευμένου παλιού κεφαλαίου. Να το ξανακοιτάξουμε αυτό. Πώς απαντάτε στη σταθμιότητα των μισθών? Με το να περιορίσουμε τις συλλογικές συμβάσεις, με να περιορίσουμε την αύξηση των κατώτατων μισθών. Εδώ είχε την ευγενική καλοσύνη η κυρία Αχτσιόγλου να μου δώσει ένα άλλο πίνακα και που αυτό θα το καταθέσω, που δείχνει ότι στην εποχή σας έπεφτε ο μέσος μισθός και αυξήθηκε λίγο σε εμάς, πάλι όχι με θετικούς ρυθμούς, και θετικούς ρυθμούς είχε μόνο όταν επιστρέψαν οι συλλογικές συμβάσεις και υπήρχε η επεκτασιμότητα σε σημαντικούς τομείς. Και μη μου πείτε ότι ασχολούμαστε εμείς μόνο με τους χαμηλόμισθους μισθούς. Μην επενδύετε στον κοινωνικό αυτοματισμό. Γιατί αυτό που έχουμε μάθει τα τελευταία 20 χρόνια είναι ότι αν δεν βάλεις ένα πάτωμα στους κατώτατους μισθούς και τους μισθούς των πιο χαμηλών αμοιβόμενων εργαζομένων, αυτό επηρεάζει όλες τις κλίμακες προς τα πάνω. Διαβάστε την έκθεση του ILO για τη Γερμανία και πώς ορίζεται η μεσαία τάξη, που λέει άμεσα ότι είναι επίπτωση και τη στασιμότητα των μισθών στους πιο κάτω κλίμακες. Πώς θα το αντιμετωπίσετε τη στασιμότητα των μισθών και πάνω στην αύξηση των μισθών υπολογίζετε το 2,8 ανάπτυξη που δεν προκύπτει ότι θα γίνει. Και πώς θα αντιμετωπίσετε τις περιφερειακές ανισότητες? Με γενικές φοροαπαλλαγές? Έχετε καταλάβει ότι σε όλες τις χώρες υπάρχουν πόλοι ανάπτυξης και δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα αν δεν είσαι σε έναν πόλο ανάπτυξης, σε κάποια μεγάλη πόλη? Κοιτάξτε τις βρετανικές εκλογές, κοιτάξτε τις γαλλικές εκλογές, κοιτάξτε τα στοιχεία για τις ελληνικές περιφέρειες. Πώς θα αντιμετωπιστεί αυτό? Με γενικές φοροελαφρύνσεις? Πάμε τώρα στις κοινωνικές ανισότητες. Δεν σας έχω πίνακα για τις κοινωνικές ανισότητες τα τελευταία 20 χρόνια, γιατί τα έχουμε πει τόσες πολλές φορές. Τα στοιχεία είναι τόσο συντριπτικά και για το πλούτο και για το εισόδημα και για την πρόσβαση στον κοινωνικό αγαθό, που δεν χρειάζεται πια να το αποδείξουμε. Όλος ο κόσμος μιλάει ότι το βασικό πρόβλημα στις δυτικές κοινωνίες είναι μεγάλη ανισότητα. Και πώς το αντιμετωπίζετε αυτό? Το αντιμετωπίζετε δίνοντας 50-60 ευρώ στο κάτω δεκατημόριο στους πιο φτωχούς 10% στο διαθέσιμο εισόδημα από τη φορολογία εισοδήματος και 500-700 στους πιο πλούσιους? Αυτό θα το αντιμετωπίσει. Αντιμετωπίζεται η ανισότητα στην πρόσβαση αγαθών όταν στα 1,2 δις που έχετε διαθέσιμα 10% πάει προς τις δαπάνες και 90% στους φόρους? Και ο κύριος Σταϊκούρας μας ανακοίνωσε μια μικρή βελτίωση τα επόμενα χρόνια, 20-80. Θα μας πείτε αν ο Ανδρέας Ξανθός κακώς είχε στόχο να φτάσει οι δαπάνες στην υγεία στο 7%, που είναι το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν λέω της Σουηδίας, δεν λέω της Γερμανίας, το μέσο όρο λέω. Είναι μη εφικτό, μη ρεαλιστικό, μη θεμητό να φτάσει αυτός ο στόχος εκεί, να μπορούμε κι εμείς να έχουμε ένα σύστημα υγείας που να είναι άξιο των πολιτών μας? Και δυστυχώς, ο κύριος Σκυλακάκης πριν από λίγο, γιατί ο άνθρωπος είναι αγαπητός, αλλά νεοφιλελεύθερος μέσα μέχρι το μεδούλι, είπε την εξής φράση. Εμείς οι Έλληνες, είπε πριν από 2 ώρες, δεν έχουμε επιβιώσει ως έθνος επειδή μας έδωσε κάποιος επιδόματα. Άρα δεν χρειαζόμαστε επιδόματα στέγασης, επιδόματα παιδείας για τα παιδιά, επιδόματα για να μπορεί να σταθεί το κοινωνικό κράτος. Ούτε ιερέ είχε, ούτε ιερέ πίστευε στα επιδόματα. Είχε όμως τον αυταρχισμό, που αυτό τον αυταρχισμό βλέπουμε να επιστρέψει, αφού οικονομικά δεν μπορούμε να ενσωματώσουμε τα κομμάτια των μεσαίων και των λαϊκών στρωμάτων.
δίνουμε αυταρχισμό. Και δεν έχει δίκιο, κύριε Παπαρίγα. Έχουμε καταγγείλει πολλές φορές τον αυταρχισμό, όχι μόνο στα δικαιώματα και στην αστυνομία και στις διαδηλώσεις, αλλά και εναντίον των εργαζομένων. Και τέλος πάντων, αν θέλετε να ξεμπερδέψετε με τα επιδόματα, σας προτείνω να κρατήσετε ένα επίδομα ή να δημιουργήσετε ένα επίδομα για την ανάκαψη του ρεμπέτικου τραγουδιού, τουλάχιστον αφού δεν θα πάρουν επιδόματα, ο κόσμος, ο λαϊκός και των μεσαίων στραμάτων να μπορεί να τραγουδάει όπως παλιά για τις πικρίες, για τα φαρμάκια και για τα βάσανα. Εκεί θα καταντήσετε και τη μεσαία τάξη και τον κόσμο της εργασίας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ένας προϋπολογισμός δεν είναι μόνο για το διαθέσιμο εισόδημα, όσο και σημαντικό να είναι το διαθέσιμο εισόδημα. Ένας προϋπολογισμός πρέπει να απαντήσει στη γενική ευημερία του κόσμου και ειδικά του κόσμου της εργασίας. Πρέπει να αντιμετωπίσει τη στασιμότητα στην παραγωγικότητα. Πρέπει να απαντήσει στη στασιμότητα της ανάπτυξης, στις περιφερειακές ανισότητες. Πρέπει να απαντήσει για την κατάσταση των δημόσιων και κοινωνικών υπηρεσιών. Πρέπει να απαντήσει στη μεταστροφή της οικονομίας σε μια πράσινη ανάπτυξη. Σε όλα αυτά πραγματικά δεν έχετε τίποτα να πείτε. Είναι ένας προϋπολογισμός που συντονίζεται απολύτως με τις πολιτικές αυτές που έχουν φτάσει τις ευρωπαϊκές και τις αναπτυγμένες οικονομίες στην κατάσταση που είναι αυτή τη στιγμή. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχω ακούσει και πολλές ομιλίες από το ΚΚΕ, από το Μέρα 25 και από το Κινάλ. Σας λέω με κάθε ειλικρίνεια, όταν αντιμετωπίζουμε αυτή την κυβέρνηση, όχι μόνο στα οικονομικά, όχι μόνο στα κοινωνικά, αλλά και στα δικαιώματα, θα εξαντλήσουμε τα δύο χρόνια της αντιπολίτευσης για ποιος θα πάρει το μεγαλύτερο κομμάτι της πίτας. Αυτό θα πούμε στο λαϊκό κόσμο που θα δει τις συνέπειες αυτής της οικονομικής πολιτικής. Ότι δεν έχει σημασία αν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ ή η Νέα Δημοκρατία. Καμία σημασία δεν έχει ότι πήραμε τα 700 εκατομμύρια της πρόνοιας και το φτάσαμε στα 3 δις. Καμία σημασία θα πείτε στους εργαζόμενους στα ξενοδοχεία που η επεκτασιμότητα τους έδωσε μια ανάσα και σε άλλα. Αυτό θα πούμε. Αυτό θα εξαντλήσουμε όλη την πολιτική μας ανάλυση. Ή θα δημιουργήσουμε μαζί, εκεί που συμφωνούμε. Ένα λεπτό θέλω, κύριε Πρόεδρε. Εκεί που συμφωνούμε για κοινωνικές αντιστάσεις και στα δικαιώματα και στο χώρο εργασίας και για την πράσινη ανάπτυξη, να δημιουργήσουμε ένα μεγάλο ρεύμα που να εμποδίσουμε αυτή τη στρατηγική που ξέρουμε εκ των προτέρων ότι δεν θα δουλέψει. Μπορεί να το αρνηθείτε. Δεν θα μας συγχωρέσει όμως ο κόσμος της εργασίας. Ούτε εσάς, ούτε εμάς. Και πολύ φοβάμαι ότι αν δεν συνεργαστούμε εκεί που μπορούμε, το κέρδος θα το πάρει η ακροδεξιά εντός και εκτός της Νέας Δημοκρατίας. Ακούσατε τον προηγούμενο ομιλητή, ελπίζω να τον ακούσατε. Γιατί πια η πατριωτική, η μη κοσμοπολίτικη, κάτι μου λέει αυτή η λέξη, η μη κοσμοπολίτικη, έχει μια ιστορία αυτή η λέξη, η μη κοσμοπολίτικη, εθνική πολιτική. Εκεί θα το αφήσουμε. Ή θα έχουμε μια αισιοδοξία και θα πούμε στον κόσμο της εργασίας ότι υπάρχει ελπίδα και υπάρχει ελπίδα στο μέλλον να έχουμε προϋπολογισμούς που απαντάνε στα κοινωνικά, στα οικονομικά και στα δικαιωματικά δικαιώματα των ανθρώπων της εργασίας και τον κόσμο που όλοι μας θέλουμε να υποστηρίξουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε.